Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα δούμε ένα βίντεο. Θα δούμε τις τάπες μου με ένα καινούριο άλμπουμ. Δείτε εδώ, ωραία, εδώ, ωραία, εδώ. Και θα δούμε ποιους παίχτες έτυχα εχθές, γιατί η μαμά μου πήρε κάτι τάπες, ένα φακελάκι και το έχω βάλει. Α, ναι, παιδιά, πρέπει να μου φύγετε. Νομίζω το πέταξα το φακελάκι αυτό. Ναι, νομίζω ότι το είχα βάλει εδώ, το είχα βάλει χθες, όπα παιδιά, γιατί μου φύγει το άλμπουμ. Να, δείτε, εδώ λοιπόν, έχουμε τύχει αυτούς, βασικά δεν τύχαμε αυτούς, πάμε λίγο, περνάμε ένα λεπτό, γιατί παιδιά έχω εδώ κάτι κάρτες, ένα λεπτό, ωραία. Δείτε, έτυχα αυτούς εδώ, έτυχα, δείτε εδώ, τον Outdoor 1.82 είναι και παίζει 53 επίθεση, 50 άμυνα. Πήγαμε στον Μπρόζοβιτς, Μάρκο Μπρόζοβιτς Μακέλο, 1.81 και αυτό είναι 1.82, πολύ κοντά. Είχαμε αυτόν εδώ, τον Μπρόζοβιτς, 50 επίθεση, δείτε εδώ 50 επίθεση και 50 άμυνα, άμα φαίνεται καλά, και 57 άμυνα. Εδώ, να το, 57 άμυνα. Πάμε τώρα στον Κουτιέρες Ερικ, κάπως έτσι. Και έχει στην άμυνα 50 και 55 στην επίθεση. Και παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, θέλω να κάνετε ένα like, με εγγραφή και ένα subscribe. Και να σας πω, πρέπει να φτάσουμε στους 1500 εγγραμμένους για να κάνω giveaway τα γάντια μου. Και πρέπει να μου στείλετε πού είναι για να σας τα στείλουμε. Εντάξει. Και γεια. Είναι μεγάλος διαγωνισμός, θέλω να το ξέρετε. Γεια.